Για πάμε λίγο να τα δούμε. Kijk ik aan. Kijk ik dan aan. En Nicola, dit is dat skill toe. Maar lekker terug laten. Heel goed, dat kan niet. Τέτοιο. Προβολή. Πού βρίσκονταν αυτό. Το σημείο. Τι. Ναι ρε, πώς το κινούνται. Έλειπε το σπορ, ρίχνει ένα πολύ. Και μετά κάνει πάρα, τρία χτυπήματα. Τη ρίχνει καθένα σε δύο και τρία. Ξεκινάει πολύ. Από κάτω το ρολόι, ρε. Είναι με τυραννές. Και η πρώτη μετά 12, όπως σε πάλι. Λέει από εκεί, ρε. Από εκεί, από εκεί. Κάνει δύο φορές την καλά. Δύο-τρεις, ρε. Τρεις φορές τη πιάνει και η πρώτη βόλη μετά 12. Όχι, πράσινα σε μία, δύο και μετά την πιάσω. Ναι. Η πρώτη βολή με 12, νομίζω ότι το πρώτο λέει άκουσα με 12. Άρα δεις από εδώ τώρα. Ναι, οποιαδήποτε. Τότε είχαν, τι είναι λέει άπλες. Ναι ρε μαλάκα, ναι. Τι είναι λέει άπλες, τι κάνω. Όχι. Και πόσο πάμε στα κεφάλαια. Για να γίνει τα κοίτα μου, κατάλαβες, έχει και το... Τέσσερα. Και τώρα μετά από ένα. Έχεις και κάνεις προβολή εσύ. Ναι, το παίρνεις η ώρα, ένα. Δεν στάθηκα ρε φίλε. Τέσσερα, μηδέν. Αγαπημένος. Αλλά μπορείς να τα πηδήξεις. Όχι να πηδήξεις αυτό, τρίποντο νομίζω να πας πίσω. Να βάλεις στον αέρα. Α, ναι ρε, αλλά στον αέρα. Πότε Τρίποντο, αν δεν θα είναι αλήθεια, αλήθεια ρε. Άρα δεν μπορείς να από εδώ. Δεν θα βάλεις μπορεί να τα νικήσεις, πόσο θες. Περίμενε, θα το πάμε τώρα. Από εδώ θα τα 3 και 2-1. Πάμε για Ιάπ. Πάμε να κάνουμε 5-0. Άρα, Πότε. τι είναι αυτός μαλακής. Μην κοιτάξτε. Άμα πει ποτέ κάνα τέλειο μαλάκα Σπύρο. Δεν ξέρω και πώς ρίχνουν ρε μαλάκα στο μπάσκετ. Εγώ πλάγιο έτσι να κάνω, στο ποδόσφαιρο. Θες να ρίξω πλάγιο στο ποδόσφαιρο. Στο μπούστι. Τι κάνεις εσύ σήμερα. Τι κάνεις σήμερα εσύ. Είναι κακός. Ω, έχεις την πάρει.
Ναι. Ναι, ναι, Quanto già si verrà? Dove che? Dove che? No. Prima no. Non mi parla. Non si può fare. Che storia allo varo. Ναι, βε. Πώς είσαι? Κάτσε, ρε. Ήμουν στα 13. 13. Από το κάτι πίτες, σε κάτι. Gut, weil ich das Έλα ρε μαλάκα μας δουλεύει ρε φίλε. Δεν θυμάμαι ρε. Γιατί έβαλες την πολύ. Χωρίς την πολύ λέω, δεν έβαλες την πολύ. Είναι βάλεις την πρώτη. Άρα ναι. Δούμε δύο. Ναι. Ή αυτό, με αυτό. Φίλα, όχι, άκη, νομίζει. Ποια είναι αυτό εδώ? Πολύ πολύ μετά. Έχω να πάω μέσα στο τέσσερα. Ναι, αυτό το πολύ πολύ. Έβαλες το 5 από εδώ. Σε λίγο. Να πάμε εμείς τώρα. Πρέπει να τα δούμε λίγο πιο δυτικά. Χωρίς έντρες πες. Ναι, έντρες. Χωρίς, έλα ρε. Το μπούσκι ρε μαλάκα, τι είσαι άλλο. Καλά. Μόλις το πέσω, δεν έχω βάλει τίποτα κάτω από τίποτα. Αλήθεια μαλάκα, μου έχει ξεκόλο σήμερα. Μαλάκα, 18. Άμα όλο που λες, 18. Λοιπόν, το τέρμα είναι εδώ.
αυτές είναι. Κοίτα μου, από πίσω ήμουνα. Δεν είναι, παρακαλώ, είναι μικρή. Δεν πήρε τέρμα. Καλά, πάρτε, άντε. Ωραία. Άντε, λίγο είναι αυτό. Αυτός με τις λέρες. Αυτός είπε μορφάρα τέρμα. Όλα με τις Καλά, δεν μου το δώσουμε. 19 είναι. Αλέξανδρος Λαχόπη. Για σας που είστε οικολόγες. Δεν πειράζει. Από εδώ να το κλάσει. Με λαπρύνει πάρα μου ήρθε εδώ. Ακριβώς έτσι. Ωραία. Δεν μέτράει τον κόλλο. Δεν είχαμε τέρμα. Έλα, λίγο το λίγο φαντάρα, από εκεί. Άγγελε, πες τόση ώρα τραβάει. Πάμε, πέτα! Έλα, λίγο. Μας τραβάει. 10, Βοήθεια στην επίθεση. Τι λες, δεν έχουμε αρχίσει. Βοήθεια στην επίθεση, ανέβα! Ρε μπρο, όντως τώρα πρέπει κάποιος να πει. Αντρέα. Ρε, όντως τραβάει. Κάσα, πήγω. Ναι ρε, κότα, παίξεις χαλιφά ρε. Lay off. 19. Έλα μικρά. Είστε μια πολύ. Μόνο εσύ ρε φίλε. Δεν μετράει. Γιατί, ρε. Νίκο! Ξέρεις τι, Ελένα το κάνω με το ένα χέρι ή θα το χάσω ρε φίλε. Ρε μάλλα. Ποιος θα πει τέρμα? Έλα ρε! Και προσποίηση. 2. Πάμε για 4. Το πρώτο τρίποντο μετρά για 6, Ναι, γενιά ρε. Πολύ κακό. Αν δεν είναι ελληνικό τέρμα γραμματί. Ρε μαλάκα. Ωραία. Γρηγόρη, παίξε γρήγορα μέσα. Εντάξει. Πρέπει να τρέχει το βαρύδι. Δύο. Το έτσι. Δεν σε χαμήλω. Αν πάμε στις πιθανότητες. Εδώ για πόσο είναι? 4. Το κόκκινο πάντα. Μόνο σε αυτό δεν είναι. Είμαι 3. Και 4 7. Και 2 πολύ 9. Μια χαρά είναι. Υπολόγισες όλα. Δεν έχω τα τζαγκάρι μαλάκα.
Benimkisi de bakalım bir öptü. Είναι καλύτερος να το από σένα. Αυτό είναι μπάσκετ, παιδί μου. Πάμε για 7. Έλα, θα αφήνει το 7. Απ' την αρχή πήγαινε. Κάτι το είπα εγώ, τι μπάλας. Ναι, βάλα, ναι. Μέσα. Έτσι, καλή. Νικόλα, πέτα εδώ, πέτα εδώ. Νικόλα, πέτα εδώ. Όχι, ρε φίλε, άλλος κάνει κάτι. Εδώ. Έβαζε λίγα κολόφαρδα και φάγει. Ισχύει. Α, πάτε. Πεταράς είναι αυτός. Λίγαμε πετσαράδες εδώ. Με κέρδισες το πρώτο. Να τώρα πάει στα αλήθεια. Δεν ξέρω τι γίνεται. Προπονητά, αυτό κάνω λάθος. Πιο ελεύθερα το χέρι σου, πιο ελεύθερα. Δεν τα μπορώ αυτά. Να ρίχνω με το πόδι εγώ. Θα κάνει καλό πάρα. Εσύ φταίς για όλα. Για δύο, Στο τούτο. Αδίφτα. Ναι! Τον άφησα. Αυτό βάλω το κομμάτι, δεν το έβαλα. Τον άφησα. Τα δισκάκια θα έχουν μόνιμα. Ναι. Δεν νομίζω να φέρω πάνω δικτυάκια. Όχι. Α, δεν γίνεται αυτό. Τα είμαι. Δεν είναι τόσο εύκολα. Δεν μπορείς. Όχι ρε φίλε. Σπάστε το καρπό περίεργο. Τι καλό αυτό, Πριν την πρώτη βολή που ρίξα κόλλησε η μπάλα και δεν έβγαινε. Ποιότητα. Τι έγινε Θάνο? Κουράστηκα, έβαλα πολύ δύναμη στο πρώτο. Θα σε κερδίσω. Πρώτο. Τα τρίποτα τα έβαλες πριν. Πριν τώρα τα έβαλα. Μόνο έτσι μπορεί κότα το μπορείς. Έλα, δείξε. Προχώρησε πώς τα πάρει. Δύο. Τα. Πολύ δύσκολο, δε. Όχι. Πολύ δύσκολο. Τι θα κάνεις, δε. Για. Πάμε τώρα καμία. Το Παναθηναϊκό μας το βλέπουμε.
Μαύρα χάλια. Εδώ δεν κλεισμένες τα ίδια. Μια μαλακία από την άλλη. Ποιος θα κάνει το παιδί? Όχι, θα πει αυτός, μόνο το βαθμό μπροστά. Πάμε Αμπου Ντάμπι. Πού? Θα ρίξω κανένα τίποτα, γιατί δεν βλέπω καλά. Καλά πηγαίνουν δεξιά. Αυτό είναι. Όντως ρε φίλε. Α, μην πηγαίνει. Πώς θα παραδείξει. Άμα είναι δεξιά, μ' αρέσει από δεξιά. Εγώ να πάω εδώ. Πάω δύο πάω εδώ. Έχει ενέργεια. Ναι, ναι. Μπλε, Δύο μπλε. Περίμενε, πόσο είμαι 9. Όχι. 7 ήσουν, έβαλε σίγουρα. 7 έβαλα τη φωνή, 9. Ναι, έβαλε στην τελεία. Όχι, και το δίποτο. Όχι, και το δίποτο πώς ήμουνα. 9 με το δίποτο. Έχει 9 νομίζεις. Μετά θα τα δούμε αυτά. 9, 1. Ναι. Οκ, Μανάκα εμείς γαμίσεις τα τρίποδα για να ξέρω. το πρώτο, το δεν βάζω. Φίλε, φαίνεται όντως να μπαίνει μέσα. Έλα, λέω. Συγγνώμη, τι πήγε ρε φίλε. Ήταν ωραίο. Καλό, αφιερωμένο. Ναι, 1 στα 1, 2 στα 2, κάνει 5, 3 στα 3. Αυτά δεν μετράμε, δεν μετράμε. Όχι. Αυτό ήταν και εγώ αυτό. Ξέρω. Τώρα Άρα, ήταν, ναι, ναι. ναι. Όχι, δεν Κάτσε ξέρω, να το ναι. λυγίσω, το τράβουμε και το. Ωραία. Εκεί θέλει. Από εκεί που είσαι. Κάτσε τώρα. Εκεί ήθελε. Όχι στη μεσή, από εκεί. Από εκεί μωρικότα. Έλα. Από εδώ. Κάμι με δεν θα ξανακάνω αυτό μωρικότα. Μωρικότα. Το κάνουμε, θα σου πω εγώ επόμενη φορά. Μέσα, φέρε. Πολύ soft. Και μπορείς με τρίπλο. Δύο και... Όπως αυτό που έβαζε από το πρώτο παιχνίδι. Έχω βάλει ένα. Δεν θυμάμαι πώς το έκανα στην πίσω. Πάρ' το! 13. Όχι. 9, 12. Τώρα είμαι εδώ πέρα. 13. Άμα εγώ κρύβω τον εαυτό μου, ρε. Οπότε ξέρεις τι, άμα δεν ήταν το κάνω σε σειρά με την μπάλα. Και δεν πηγαίνει, νομίζω ότι δεν πηγαίνει. Όπως και να ρίξω, δεν θα φύγω αυτή τη στιγμή. Τι θέλεις, πρέπει να βάλω πάνω. 15. Α, ξέρω, το πας, θες το πας να πάει δεξιά. Όχι, 15.
Από εδώ το λέει. Ακούμπησε, ίσα ίσα τώρα και πήγε. Α, μόλι που θες την κουτάλα έφυγε. Πέντε. Τα άλλα μπορεί, 16 σατί. Όχι, 16. Δώσουμε αυτά λίγο. Ναι, τα λέμε. Ευχαριστούμε. Πάμε. Ναι, απ' δεν είναι. Ναι, ακούμπησε. Ναι, νόμιζα ότι... Αυτό είναι το πιο κοντινό που έχω φτάσει. Μην πω τίποτα 10. Τελικά πρέπει μόνο με ένα χέρι να δεις. 16. Δεν μπορείς να τα βγει. Δεν όπως μπορείς να. Δέκα. Κανιά. Λοιπόν, βρήκα πολύ αργά το φίλο. Μια μαλακία να κάνει. Και δει. Αλλά θα σας αφήσω τώρα στο 0. Άμα δεν είναι. Κάτω κάτω δεν είναι. Καρκά γόλι. Έξω, το έχω μετά εσύ και το είχα εγώ. Πάμε. Παίρνει κατευθείαν κάνω δεν είναι. Ωπ, κάτω και εσείς. Άμμο, κατάλαβα. Παραλέω θα βγει. Και το πίσω δεν θέλω να πατήσω. Έλα, όλα τα γεύσεις πήγατε. Και με το ένα χέρι που το έβαζα παλιά που δεν πήγα το άλλο.
ξεπουλιάσες. Γιατί έκανες τη μαλακία το φόβο. Λίγο. Οπ, οπ. Κάτι άλλο. Άμα πάει εδώ η μπάλα. Πώς έριξα εγώ από πίσω πριν που σου λέω. Είναι 4. Εδώ. Πολύ λαφριά είναι αυτή η μπάλα. Είναι το κανονικό μπάλα. Νομίζω ότι δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι καλά θέλω. Αλλά με έφαγε το σίγουρο στη δουλειά. Εδώ μεταξύ, αλήθεια, αλλά βρίσκω συνέχεια αυτό το σημείο πίσω. Αυτός είναι τα καλά, δεν είναι ότι τα καλά. Ήρθε και μια μπάρα αυτός. Αυτό που το πέταξα όπως να είναι, μπήκε ξέρω εγώ. 4, 3, πόσο είσαι 4. Το πρώτο είναι. Απάντηση! Το ψωμί μου το πρώτο, το πρώτο. Μία. Δεν ξέρω τι θέλεις δύο παιχνίδια για να μου σταθείς. Έκανε καλά τι εγώ βάλω ρε μαλάκα στην ουσία. Ναι, ναι, τετράβο το φίλο. Πώς την πάρω. Θέλω. Δεν μπορεί να κάνει αυτό ο κόλλος. Δεν μπορεί δηλαδή. Τα κοντά δεν είναι τα κοντά, δεν τα μαθαίνω. 9. Δεν είχα βάλει μόνο το... Πάω μόνο με τετράποδα ρε φίλε. Βγαίνει. Τρεις, τέσσερις, ναι. Aquí δεν βάλεις τίποτα μετά. Μόνο τετράποδα. Δεν λέει τώρα. Ναι, αγάπη πήγαινε εκεί στο πάντερ πήγαινε, λες. Είδες που ξέρεις που είπε ρε.
Άντε θα πει καλά, δεν είναι εδώ. Πάνε όλα καλά. Οπ! Τι εκεί είναι αυτό, γιατί εκεί. Με το κολόφαρτο πικμένα. Ωραία μαλάκα. Άσπα φτάνει πάνω, δεν είναι. Να ξέρεις το φύσιο. Και τώρα είμαστε μετά από μπασκετάκι εδώ πέρα με τον φίλο Νικόλαο. Εντάξει, παρόλο που το πάλεψε, ο καημένος το δίνω. Νίκησα 2-1, αλλά οκ, είχε η προοπτική. Επόμενη φορά μπορεί και να μην νικήσει. Δεν ξέρουμε ακόμα. Μία δήλωση. Κοιτάξτε, παιδιά, κοιτάξτε, μπασκετμπολίστας με ρολόι. Για πείτε. Μπασκέτα έστρα. Ναι, ακούτε, η μπασκέτα του φταίει τώρα. Η μπάλα την έχει συνηθίσει. Ναι, η μπάλα του φταίει. Ναι, το διχτάκι ήταν άσπρο και δεν ήταν χρωματιστό. Τίποτα άλλο. Τα γυαλιά μου δεν πήρα. Α, δεν πήρε η ελιά του, ναι, 2-1, δικαιολογία τώρα. Και έφαγα και βαριά. Και έφυγε η βαριά που είχα φάει και εγώ, τα ίδια φάγαμε σχεδόν. Μία δήλωση, πείτε. Την επόμενη φορά. Πολύ κοινωνικό. Την επόμενη φορά δεν θα γελάει έτσι. Χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Χάρηκε. Μπράβο, ρε. Αυτό. Πέτω κι άλλο, ρε. Ήπιαμε εδώ και τα πάρω γιατί χάσαμε πολύ ενέργεια. Αλλά και πάλι ποιος νίκησε. Εγώ. 2-1. Peace.